Καλημέρα σας, Πάτερ Παΐσιε. Καλημέρα και στους αγαπητούς αδελφούς που θα δουν το βίντεο αυτό. Ε, Καλημέρα σε θα, όλους. θα θέλαμε σήμερα να κάνουμε μία συζήτηση έτσι χαλαρή κάπως, όχι επίσημη, όχι μεταξύ ανθρώπων ειδημόνων, μεταξύ ανθρώπων απλοϊκών τώρα που θέλουμε να μάθουμε τα σχετικά με το πατρόν εορτολόγιο. Και εγώ τώρα τελευταία παρακινούμενος και από εσάς έχω ασχοληθεί κάπως και έχω διαβάσει σχετικά με το πατρόν εορτολόγιο και όλο το ζήτημα με τους διωγμούς, με την παράνομη αλλαγή του εκκλησιαστικού εορτολογίου του 1924. Οπότε να μας πείτε λίγο κι εσείς ε, πώς μάθετε. Εσείς ήσασταν ιερεύς από τον πατέρα Αυγουστίνο Καντιώτη με το νέο. Πώς μάθετε για το παλαιό, από τον πατέρα Αυγουστίνο, μάθατε από άλλους, μάθατε πώς ξέρετε για το παλαιό. Ναι, να σας πω. Εμπρότης, τα πρώτα πνευματικά σπέρματα για το παλαιό τα πήρα από την ευλαβή γιαγιά μου και την μητέρα μου, οι οποίες σαφώς δεν ήταν με το παλαιό ημερολόγιο, αλλά είχαν μεγάλη ευλάβεια προς το παλαιό. Ποτέ δεν κατηγορούσαν το παλαιό, πάντοτε μιλούσαν επενετικά γι' αυτό και έλεγαν ότι οι παλαιομερολογίτες πιστεύουν πιο σωστά, είναι πιο αυθεντικοί στην έκφραση της πίστεώς τους και πιο δυνατοί στην πίστη τους στο να κρατήσουν τις παραδόσεις, τις νηστείες όπως πρέπει και τα θέσβια γενικά έτσι της Εκκλησίας. Θυμάμαι έτσι με δέος τη γιαγιά μου τη Λεμονιά, την μητέρα της μητέρας μου, η οποία ήταν ένας άνθρωπος πολύς προσευχής, είχε μεγάλο φόβο Θεού. Αν την έβλεπες να στέκεται σε προσευχή πώς προσευχόταν, μέσα σου δημιουργούνταν μια κατάσταση που θαύμαζες, ας πούμε, τον αφοσιωμένο άνθρωπο του Θεού. Αφοσιωμένο άνθρωπο του Θεού. Και μου έλεγε τελευταία που είχε πεθάνει ο παππούς και ζούσε μόνη της, μου λέει «Βασίλευσε ο ήλιος, γυρίζω, Πάτε, σας έκοψε λίγο τώρα εδώ το... δεν πάω σε σπίτια, δεν πάω της», που ναι, είχε τέτοιο μένος ο δαίμονας εναντίον της που κάποια στιγμή ε, την άρπαξε και τη σήκωσε ανάποδα κρατώντας την από το πόδι, και από εκεί η γιαγιά φοβήθηκε, είχε μεγάλους πειρασμούς. Μια φορά την έσπρωξε στη σκάλα, χτύπησε το πόδι και μου έλεγε πως άγγελος Κυρίου την έπιασε και της επανέφερε το πόδι, γιατί είχε μπει ο ιστός μέχρι το κόκαλο, τόσο γερά χτύπησε στην εξωτερική σκάλα από πίσω μέρος του σπιτιού που δεν ήταν ορατό σε κανέναν. Εκεί στην περιοχή Και σας, Πάτερ, γενικά η γιαγιά, είχατε ιερείς του παλαιού, είχατε έτσι ανθρώπους άλλους του παλαιού ή δεν είχατε κάποιον εκεί στην περιοχή Φλωρίνης που μεγαλώσατε? όχι, δεν είχαμε ιερείς. Είχαμε κάποιον άνθρωπο ο οποίος που ήταν απλός χριστιανός στο χωριό μου, μιλούσε, αλλά θα έλεγα ότι το παράδειγμά του λειτουργούσε αρνητικά, γιατί ήταν Mm. πολύ φορτικός και συνέχεια έλεγε, δεν σταματούσε. Γενικά η παρουσία του δεν ήταν ευχάριστη να συζητήσεις όμορφα και να πεις Μάλιστα. κάποια πράγματα. Από τον Και πατέρα υπήρχαν και Αυγουστίνο έχετε κάποια εμπειρία, σας είχε πει κάτι για το παλαιό, την ιστορία, ο, ξέρω εγώ, πατέ, σας είχε πει? ο πατέρ Αυγουστίνος ήταν έτσι άνθρωπος που αγαπούσε το παλιό ημερολόγιο, τους παλιωμερολογίτες, γιατί αυτό φάνηκε και από το πώς ενήργησε σχετικά με δύο πνευματικοπαίδια του, τον πατέρα Ηρώθιο και τον πάτερ Λαβρέτιο. Και οι δυο προέρχονταν από οικογένειες παλιωμερολογητών. Μάλιστα ο πάτερ Ηρώθεος, όταν έγινε ιερομόναχος, η μητέρα του δεν άλλαξε, έμεινε στο παλαιό. Αλλά δεν εμπόδιζε τον πάτερ Ηρώθεο, ο γέροντας, ο επίσκοπος Μητροπολίτης τότε Αυγουστίνος, το να κοινωνάει τη γιαγιά και να έχει ο γιος με τη μητέρα και εκκλησιαστική κοινωνία. Λοιπόν, αυτή δεν θέλησε να αλλάξει, μόλον ότι ο γιος της ήταν το πατήρ Ρώθεος με τον πατέρα Αυγουστίνο και ήταν μάλιστα υπεύθυνο για όλο το οικονομικό τομέα της Μητροπόλεως, δηλαδή από τους πρώτους συνεργάτες του πατρός Αυγουστίνου.
εσέβετο την οικογένεια αυτήν, ο πατήρ Αυγουστίνος εσέβετο τις επιλογές της, δεν επενέβη ώστε η μητέρα του πατρός Ιεροθεού να γυρίσει με τον νέο και ξέρουμε πολύ καλά ο Πάτερ Ορθέος της μετέδιδε τα μυστήρια. Το ίδιο και ο Πάτερ Λαβρέντιος. Ο Πάτερ Λαβρέντιος προέρχεται από παλιωμερολογήτικη οικογένεια. Μάλιστα είχαν έτσι μία παράδοση πολύ αυστηρή οικογενειακή, δηλαδή είχαν καλό πνευματικό πατέρα και μου έλεγε χαρακτηριστικά ο Πάτερ Λαβρέντιος, λέει, εμείς κοντά στο γέροντά μας εκεί πέρα, αγόρια κορίτσια δεν μας ξεχώριζε. Νιώθαμε σαν αδέρφια. Πηγαίναν Δεν σε είχαν άλλη αυτό περιοχή όμως για να που εκκλησιαστούν. Δεν είχατε εκεί στην περιοχή Φλωρίνης. Ήταν που ήταν, πήγαιναν σε άλλη. αυτοί, Άλλο... αυτοί δεν ήταν στη Φλόρινα. Ο μεν πατήρ Ρώθιος ήταν στον Κούτρο Λαεβίας, ο Α, ήταν δε Πάτερ σε άλλα Λαβρέντιος μέρη. ήταν στην Αθήνα. Αλλά επειδή είχε σχέση ο πατήρ Αυγουστίνος με την Αθήνα ως ιεροκήρυκας και Κατάλαβα, ναι. βέβαια με την Εύβοια είχε σχέση, διότι είχε περιοδεύσει ο πατήρ Αυγουστίνος πολλές περιοχές της Ελλάδος ως ιεροκήρυκας. Είχε συνδεθεί με ανθρώπους όπως και με τα Γραβενά, όπως και με το Μεσολόγγι, τη Λοκαρνανία και αλλού. Και έτσι Εσείς, Πάτερ, οι έχετε, άνθρωποι. συγγνώμη το διακόπτω, αλλά έχετε περάσει και από εκκλησιαστικές σχολές και λοιπά. Εκεί τώρα στις σχολές αυτές και με τους άλλους ιερείς και στη Μητρόπολη, η εμπειρία σας, τι γνώμη είχαν οι άνθρωποι για το παλαιό ημερολόγιο? Ας πούμε, εδώ, εγώ η εμπειρία που είχα, ας πούμε, από κηρύγματα ιερέων και λοιπά, ήταν ότι τους θεωρούσαν σχισματικούς. Δεν αμφισβήτησαν ποτέ, δεν είπαν κάτι για τις χειροτονίες τους, ότι είναι άκυρες, πούμε. Φαντάζομαι θα τις αναγνωρίζουν τις χειροτονίες τους. Αλλά εδώ που ήμασταν στο νέο, τους λέγαν σχισματικούς, δεν τους λέγανε αιρετικούς, σχισματικούς, επειδή δεν είναι έκαναν σχίσμα, υποτίθεται. Εσάς τι σας λέγανε εκεί στις εκκλησιαστικές σχολές, τι γνώμη είχαν περί του ζητήματος? Θα σας πω, γενικά στις εκκλησιαστικές και τις θεολογικές σχολές οι γνώμες για το παλαιό ημερολόγιο είναι ότι ήταν σχισματικοί. Και μάλιστα ορισμένους που σπούδαζαν τη θεολογία δεν τους περνούσαν ούτε τα μαθήματα γιατί ξέραν ότι είναι παλαιομερολογίτες. Και όταν κάποτε μου έλεγε προχθές ο αδελφός ο Δημήτρης Χατζηνικολάου, ρωτήθηκε ο πατήρ Θεόδωρος Ζήσης για κάποιον πρεσβύτερο ο οποίος χειροτονήθηκε με το παλιό και είχε γυρίσει με το νέο, αν η χειροτονία του είναι έγκυρη, απάντησε ότι πρέπει να ξαναχειροτονηθεί αυτός ο πρεσβύτερος. Δηλαδή όχι μόνο ο κύκλος των οικουμενιστών του Βαρθολομαίου, του Χριστοδούλου, του Ιερονύμου ήταν κατά του παλαιού ημερολογίου, αλλά και ακόμη και οι κύκλοι των αποτυχισμένων θεωρούν τους παλαιομερολογίτες, που δεν είναι σωστό να το λέμε παλαιομερολογίτες, ουσιαστικά αυτό το εορτολόγιο είναι το ορτολόγιο που υπήρχε, το ορθόδοξο. Το λέμε παλαιομερολογίτες γιατί έτσι το καταλαβαίνουν οι περισσότεροι που μας Έτσι έχει ακούνε το επικρατήσει κοινό. τώρα, ίσως να μην είναι Και δόκιμος ο όρος. ναι, το σωστό είναι το ορθόδοξο ορτολόγιο, το πατρόν Μμ. ορτολόγιο. Κάποιοι λένε το πάτριον, ας πούμε. Το Πάντως Πάτριο, αυτό ναι. που, αυτό που εννοούμε είναι το εξής, ότι υπήρχε η ρετσινιά ότι αυτός είναι παλαιομερολογίτης. Από τη στιγμή που σε έλεγαν παλαιομερολογίτη, σε απόφευγε όλη η τοπική κοινωνία, δεν μπορούσες να ενσωματωθείς και σήκωνες ένα μαρτύριο, το μαρτύριο της περιθωριοποίησης. Εγώ ξέρω, ας πούμε, την περίπτωση αυτήν στο χωριό μου που σας λέω, αλλά και την περίπτωση ενός μοναχού, νομίζω είναι ο πατήρ Γρηγόριος, ο οποίος ήταν μάλιστα γιος ιερέως. Γιος ιερέως του πατρός Χαραλάμπους. Ήταν στα Μίντο ο πατήρ Χαραλάμπους, ιερεύς από το χωριό μου όμως, στη Λεβαία Φλωρίνης, που όταν έγινε μοναχός στο Άγιο Όρος, ο πατήρ Χαραλάμπους που ήταν με το νέο εξανίστατο. Και του λέει ο πατήρ Αυγουστίνος, με χτυπιέσαι, λέει, δεν έκανε κάτι κακό γιο σου. Εκεί που θα γυρνούσε, λέει, με τις γυναίκες από εδώ και από εκεί στα νυχτερινά μαγαζιά και στα μπαράκια, καλύτερα που έγινε μοναχός και ας πήγε με το παλαιό. Ο πατέρας δεν το συγχωρούσε, ο νεμερολογίτης παπάς. Ναι. Ο πατήρ Αυγουστίνος δεν το είδε ως κακό, το είδε θετικά. Και Ναι. πρέπει να σας πω ότι το χωριό μου έβγαλε πολλούς ιερείς. Είχε βγάλει μια φουρνιά 3 ιερείς, οι οποίοι κάποιοι κοιμήθησαν, ένας ζει,
έχει βγάλει μια σειρά εμάς τους νεότερους, εμένα, τον πατέρα Γεώργιο, τον πατέρα Σταύρο το Λασκαρίδη, ο Γιώργος είναι πατήρ Γιώργος Θεοδωρίδης, έχει και έναν αγιορείτη μοναχό, τον πατέρα Νεόφυτο στα Καυσοκαλύβια, ο οποίος κατά το ίμιση κατάγεται από το χωριό, πολύ καλός πατέρας και αυτός, δυστυχώς δεν αποτυχίστηκε, αλλά έτσι με παραδοσιακές ιδέες, δυστυχώς όμως με το κόλλημα αυτό, ότι εμείς δεν κάνουμε σχίσμα, εμείς μένουμε μέσα στην εκκλησία κτλ. Επίσης έβγαλε και στο μοναστήρι το Αγίου Αυγουστίνου. Θέλω να πω ότι ένα χωριό έτσι με πατρόα ευσέβεια, όπου ήταν μικρασιάτες Θυμήστε μας κατά το χωριό σας κόρον, πώς δεν είχαμε λέγεται, το εμείς χωριό δόξα. σας πώς λέγεται. Λεβαία Φλωρίνης, παλιότερα λέγονταν Λακιά και άλλαξε Α, το όνομα μάλιστα. γιατί Λεβαία τέλος πάντων Φλωρίνης λοιπόν. λέγεται ότι εκεί στην περιοχή κάπου υπήρχε αρχαία Λεβαία από τα προ-Αλεξάνδρινα χρόνια, κοντά στη λίμνη Βεγορίτιδα, μεταξύ Αμυντέου και Πτολεμαΐδος. Περισσότερο εμείς επειδή ήμασταν ας πούμε καταγόμενοι από Μικρά Ασία και Πόντο, περισσότερο είχαμε σχέση με την Πτολεμαΐδα, όπου ήταν πόλεις περισσότερο με προσφυγικό κόσμο, να το πούμε έτσι. Και τέλος πάντων αυτός ο πατήρ Γρηγόριος με το παλαιό είχε σχέση, με τους πατέρες εκεί, με τους Ζηλωτάς, και δηλαδή θέλω να πω δεν ήμασταν αρνητικοί στο να δούμε κάποια πράγματα. Ένα λεπτό δυστυχώς μας καλούν, πρέπει να κλείσω. Σας έκανε κάποια διακοπή τώρα, Πάτερ. Ναι, λέγατε δεν ήσταν αρνητικοί έτσι, να δείτε έτσι, τους ανθρώπους του παλαιού. Πείτε μας τώρα, Πάτερ, Ναι, από πότε εσείς είστε και επισήμως στο παλαιό, δηλαδή εορτάζετε τις εορτές με το παλαιό μετά την αποτύχηση, ας πούμε, πότε εσείς κάνετε αποτύχηση το 2016, μετά την ψευδοσύνοδο του Κολυμβαρίου. έκανα Μετά αποτύχηση πότε έγινε το παλαιό η όπως, μεταστροφή σας, ας πούμε. όπως σας είπα, ε, εγώ δεν ήμουν στο παλαιό εξ αρχής. Η επιστροφή μου στο παλαιό έγινε το 2018 για την ακρίβεια. Έκανε την αποτύχηση το 2016 από τους οικουμενιστάς, γιατί ως εντεταλμένος για θέματα αιρέσεως και παραθρησκείας, καθώς ήμουν ο εντεταλμένος Μητροπόλεως Φλωρινής για αυτά τα θέματα, κατέβαινα στα αντιαιρετικά συνέδρια που γίνονταν στον Άγιο Αντορόσο ή στην Αλίαρτρο Βιωτίας συνήθως, και εκεί έβλεπα ότι συζητούσαν για τους αιρετικούς, κυρίως για τις νεοφανείς αιρέσεις. Τους άρεσε να μιλάνε πολύ για τους μάρτυρες του Ιεχωβά, για τους Πεντηκοστιανούς. Πεντηκοστιανούς, για αυτά που δεν έχει κόστος να μιλήσεις. Κάθε Ακριβώς, ναι. φορά που το θέμα γύριζε στους παπικούς, τους Λατίνους, εκεί έβλεπες μια δυσφορία μέσα στη σύναξη, και οι μάχες γινόταν πραγματικά την ώρα που έβγαιναν τα απορρίσματα εκεί να συνταχθούν με ένα τέτοιο τρόπο ορθόδοξο, και κατάλαβα ότι πλέον είμαι σε ένα περιβάλλον το οποίο δεν βλέπει αυθεντικά τα πράγματα με ορθόδοξο μάτι σε όλα. Και με τον πατέρα Αρσένιο τον Βλιακόφτη που είχαμε μεγάλη φιλία, και ουσιαστικά αυτός με συνέδεσε με την ομάδα του πατρός Αντωνίου Αλεβιζοπούλου για τα αντιαιρετικά να κατεβαίνω, δεν αποτυχίστηκε. Και πολλοί έχουν ότι εμείς δεν κάνουμε σχίσμα και μένουμε μέσα στην εκκλησία. Αλλά για να σας πω αυτό που με ρωτήσατε ακριβώς, απ' τη μια γνώριζα ως εντεταλμένος για θέματα αιρέσεως και παραθρησκείας πού πάει το πράγμα, και έκανα και πολύ, πολύ υπομονή. Δηλαδή, ξέραμε από τον πατέρα Αυγουστινό ότι ο Οικουμενικός Πατριάρχης Αθηναώρας ήταν αιρετικός. Και ο διάδοχος του, ο Δημήτριος, δεν φανταστείτε ότι ήταν Ορθοδόξος, απλώς ήταν ήπιων τόνων, χαμηλών τόνων, και δεν είχε εκείνες τις τοποθετήσεις τις αυστηρές, αλλά συνέχισε το οικουμενιστικό πρόγραμμα. Και βέβαια ο Βαρθολομαίος, τον οποίο δεν τον ήθελε καθόλου ο πατήρ Αυγουστίνος, και πολλές φορές έβγαινε στην ωραία πύλη και έλεγε τώρα εγώ κανονικά δεν πρέπει να μνημονεύσω, αλλά αυτά τα λέει παραστατικά και καλά ο πατήρ Γνάτιος τα λέει, ο οποίος και τα θυμάται, είναι άνθρωπος λεπτομέρειας. Είχε κρίση συνειδήσεως κάθε φορά που λειτουργούσε ο πατήρ Αυγουστίνος.
για να μνημονεύσει τον Βαρθολομαίο. Κινημόνο με τον Μεγάλο Βαρθολομαίο πρόβλημα. δεν πρέπει να μνημονεύσω. Προσπάθησαν, ανοίξω μια παράθεση, προσπάθησαν τελευταία όταν άλλαξε ο Μητροπολίτης, γιατί παραιτήθηκε, να το πω πιο σωστά, ανάγκασαν τον πατέρα Αυγουστίνο να παραιτηθεί, εμέσως πλήν σαφώς. Μάζευαν υπογραφές, το γέροντας δεν μπορεί και λιγάκι πονούσαν ότι τα έχει και χαμένα. Λοιπόν, ήθελαν να κάνουν το Θεόκλητο, τότε έβαλε χέρι και ο Χριστόδουλος γι' αυτό για να γίνει ο Θεόκλητος, γιατί από πίσω βρίσκονταν ο Στέργιος ο Σάκος, ο θεολόγος, ο καθηγητής Πανεπιστημίου στη Θεολογική Σχολή Θεσσαλονίκης. Αυτός ο Σάκος βοήθησε το Χριστόδουλο να κάνει διδακτορικό για τους παλαιομερολογίτες. Καταλάβατε, υπήρχε μια ολόκληρη τακτική εναντίον του παλαιού εορτολογίου και των παλαιομερολογητών. Συνεπώς στη Μητρόπολη Φλωρίνης τα πράγματα με το Θεόκλητο δεν ήταν θετικά, έγυρναν προς τον οικουμενισμό. Έλεγε ο Τριθόκλητος ότι δεν είναι οικουμενιστής, αλλά σε όλα στήριζε τον Βαρθολομαίο. Από τότε που παραιτήθηκε ο πατήρ Αυγουστίνος άρχισαν να έρχονται όλοι οι φιλοπαπικοί επίσκοποι της Ελλάδος να τον επισκέπτονται σε εορτές που γιόρταζε και τα λοιπά. Σας είπαν και κάτι για τους παλαιομερολογίτες, ότι κάτι πιο τάχα μου είναι σχισματική, σας λέγανε και τέτοια μετά όταν έλαβε ο Θεόκλητος. Ναι, εμείς ξέρετε, ήμασταν δηλητηριασμένοι. Όταν ακούγαμε παλαιομερολογίτες, το εκκλησιαστικό τμήμα, το εκκλησιαστικό κομμάτι, το δικό μας ας πούμε, ήξερε ότι οι παλαιομερολογίτες είναι σχισματικοί, ότι είναι άκυρα τα μυστήρια, ότι είναι αυτοχειροτόνητοι, ότι είναι εκείνο, ότι είναι το άλλο. Τίποτα θετικό δεν υπήρχε. Δεν υπήρχε να ακούσεις κάτι θετικό. Αλλά όταν είδαμε τα πράγματα με τον οικουμενισμό που πηγαίνουν, γιατί άρχισε να εκδηλώνεται η κατάσταση όταν παραιτήθηκε ο πατήρ Αυγουστίνος και έγινε επίσκοπος ο Θεόκλητος και άρχισε να ξεδιπλώνεται το κουβάρι και βλέπαμε το κλίμα που διαμορφώνεται. Ήταν ένα κλίμα ασφικτικό, ένα κλίμα που δεν ένιωθες εκείνη την ελευθερία που ένιωθες με τον πατήρ Αυγουστίνο, γιατί ο πατήρ Αυγουστίνος ήταν ένα λιοντάρι. Έμπαινε μπροστά στους αγώνες και εσύ και εσύ σηκώ το κεφάλι σου. Είχατε μια και όχι προστασία, μόνο αυτό, ότι θα μας καλύψει. ενώ ήταν αυστηρός μαζί μας ο πατήρ Αυγουστίνος, νιώθαμε ένα πολύ ζεστό κλίμα, ένα ορθόδοξο κλίμα, που είχαμε έτσι μία ευρυχωρία και μία άνεση να κινηθούμε μέσα στη Μητρόπολη, πάντοτε υπό την επίβλεψη του πατρός Αυγουστίνου, αλλά νιώθαμε το άρωμα της Ορθοδόξου Εκκλησίας με τον πατέρα Αυγουστίνο, κάτι το οποίο χάθηκε με τον Θεόκλητο μετά, όσο και αν προσπαθούσαν να το καλύψουν. Και φυσικά όταν έγινε η υποδοχή του Πατριάρχη εκεί του Βαρθολομαίου από τη Μητρόπολη, φανταστείτε, ήμασταν 7 ή 8 αρχιμανδρίτες που δεν πήγαμε στην υποδοχή. Μπράβο, ναι. Ένας από αυτούς ήμουν κι εγώ. Και η υποδοχή, να φανταστείτε, έγινε από το έξω στο δρόμο που είναι το δικό μου το μοναστήρι. Δηλαδή, αν σας πω ότι ο ναός του Αγίου Ραφαήλ δεν απέχει 200 μέτρα από εκεί που έγινε η υποδοχή. Τη διασταύρωση εκεί πέρα, κατάλαβα, ναι, κατάλαβα που είναι. Εμείς, δυστυχώς, πάτερ, τότε δεν ξέραμε και πήγαμε στον Βαρθολομαίο τότε εμείς το 2010 που είχε έρθει. Ναι. Και μου έλεγε μια κοπέλα από Πτολεμαΐδα, μου λέει, έτρεχα να προλάβω, λέει, την υποδοχή του Βαρθολομαίου, και όταν έφτασα κοντά κάτι με κρατούσε μακριά. Κάτι μου έλεγε, μην πλησιάζεις. Τα δαιμόνια να υπερίπτανται. Ναι, και τελικά δεν πήρε ευχή. Αισθάνθηκα, λέει, ότι μου το έλεγε κι άλλος αυτό το πράγμα. Και τέλος πάντων από εκεί άρχισε να ξεχωρίζει η κατάσταση, η προσωπική. Από τότε που δεν πήγα στην υποδοχή του Πατριάρχη, τέθηκα στο περιθώριο. Στα πανηγύρια της Μονής δεν έρχονταν ιερείς, ιερομόναχοι κτλ. Τότε το πιο δύσκολο κομμάτι ήταν η αποτύχηση πριν την αποτύχηση αυτό. Και γι' αυτό δεν κόλλαμε εμείς στις πλάτες μας μια αποτύχηση 10 ετών. Η αποτύχηση στην πραγματικότητα που προηγήθηκε ήταν 16 ετών επί Θεοκλήτου. Μπήκαμε στο περιθώριο, εκεί να μην πας να κηρύξεις, εκεί να μην πας να εξομολογήσεις. Μόνο καμιά φορά που είχαν πολύ ανάγκη, γιατί
Τέλος πάντων, ψάχνανε τους ιεροκήρυκες που να μπορούν να κάνουν καλές ομιλίες. Καμιά φορά και ο Παπαθεόφιλος, ας πούμε, στην Αγία Σκέπη, πάντοτε έτσι είχε μια αγάπη προς το πρόσωπό μου και στις ομιλίες που έκανα. Ήταν από τους λίγους ιερείς που με καλούσε στην Αγία Σκέπη και κάναμε καλές ομιλίες εκεί στην Πτολεμαΐδα μέσα. Να φανταστείτε, σε όλο το διάστημα της ερατικής μου διακονίας, μια φορά μόνο κήρυξα στο Μητροπολιτικό Ναό, μόνο μια φορά. Και εκείνο γιατί έβαλαν εκ περιτροπής να περάσουν όλοι μια φορά από τη Μητρόπολη να κηρύξουν, και δυστυχώς το κλίμα ήταν τέτοιο βαρύ κλίμα. Όταν λοιπόν Κατάλαβα, ναι. αποτυχίστηκα το 2016, όταν αποτυχίστηκα, αρχίσαμε και ψαχνόμαστε ποιοι είμαστε, πώς θα κάνουμε αγώνα κτλ. Ο πατήρ Γιώργος Αγγελακάκης τότε με κάλεσε και μου είπε, έλα να σε δω να τα πούμε λιγάκι, γιατί καλά την έκανε στην αποτυχήση, αλλά πρέπει να γυρίσεις και με το πατρόν, το παλαιό. Πατήρ Γεώργιος Γιατί σας είπε, ναι. Ναι, για πείτε, ναι. ναι, είναι μισή αποτύχηση, λέει. Αν μείνεις στην Δουλειά, ναι. αποτύχηση χωρίς να γυρίσεις με το παλαιό, δεν έχεις κάνει την κίνηση. Πήγα λοιπόν, εγώ τον βρήκα, αποτυχισμένος κι αυτός, τα είπαμε έτσι με αγάπη. Με έπιασε και ο Αλίπιος, και αυτός μου είπε κάποια πράγματα. Ο Αλίπιος δεν ξέρουμε τι Με ήταν. Ο βοήθησε. Αλίπιος τι είναι, μοναχός? Μοναχός Αγιορείτης στην Καψάλα. Και Είναι και αυτός μου τώρα, είναι μίλησε. εν ζωή? Ναι, είναι εν ζωή. Είναι μαζί με ε, κοντά του είναι ο πατήρ Επιφάνιος, πάλι στην Καψάλα, όχι στο ίδιο κελί. Κοντά του είναι ο πατήρ Επιφάνιος, ο Καψαλιώτης όπως λέμε, λόγιος, έτσι, Αποτυχισμένη είναι αυτή? καλός μοναχός. Είναι αποτυχισμένη, αποτετυχισμένη? Αποτυχισμένοι είναι αυτοί, αλλά αυτοί δεν δέχονται ως Αγίους τον Παΐσιο, τον Πορφύριο, τον Ιάκωβο, τον Α, Πάτερ έχουμε Ιωσήφ, τέτοιο τον τώρα και. Γέροντα Δανίλη κτλ. Μμ. Έχουμε αυτό το θέμα. Ναι, ναι, κατάλαβα. Ναι, Λοιπόν, ναι. εγώ θα σας πω, να μην το ανοίξω τώρα το θέμα, Άλλη φορά πάντα το πιάζουμε, ότι ναι, αλλά ξέρω εκεί υπάρχει ένα ζήτημα τώρα ναι, εκεί. Ναι, κάποιοι δεν τέλος αναγνωρίζουν πάντων, κλπ. ναι, λίγο παρακάτω στη συζήτηση. Δεν θα το ανοίξω το θέμα, απλώς θα Αλλά κάνω για πείτε μας πάτε τώρα, αν σας το, ρωτούσε το κάποιος αποτέλεσμα. σήμερα τώρα που έχετε κάποια χρόνια που είστε στο παλιό και έχετε διαβάσει, έχετε ενημερωθεί λίγο, αν σας έθετε θέμα περί σχισματικών παλαιομερολογητών ή περί χειροτονιών, ξέρω εγώ, ότι είναι αυτοχειροτόνητη τάχα μου κλπ. Θα απαντούσατε έτσι εν συντομία για να ακούσουν εδώ και οι άνθρωποι, ας πούμε, θα λέγατε, είναι αυτοχειροτόνητοι, είναι σχισματικοί οι παλαιομερολογίτες? Τι ισχύει εκεί πέρα? Κοιτάξτε, έτσι τους αντιμετωπίζουν. Αυτό δεν ισχύει, έτσι, και αυτός είναι ο κανόνας. Το αυτοχειροτόνητη, κανένας δεν είναι αυτοχειροτόνητος. Απλώς ορισμένων οι χειροτονίες δεν είναι αναγνωρίσιμες. Δεν τις αναγνωρίζουν οι άλλες ομάδες των παλαιομερολογητών. Που την Εκκλησία της Ελλάδος Αλλά εγώ δεν αναγνωρίζονται νομίζω οι ότι χειροτονίες. Ξέρετε αυτό, από την Εκκλησία της Ελλάδος, του νέου ημερολογίου, αναγνωρίζονται γενικώ οι χειροτονίες των επισκόπων και όχι, των όχι. κληρικών? Αφού βάζουν τα παιδιά που έχουν βαπτιστεί με το παλαιό ημερολόγιο, τα ξαναβαπτίζουν. Α, ναι, δεν το ξέρω αυτό. Α, Ναι, ξέρω μια περίπτωση από Πτολεμαΐδα, το οποίο ο γιος τώρα είναι οικογενειάρχης άνθρωπος, δεν είναι μικρό παιδί, είναι κοντά στα 40. Και μου έλεγε η μητέρα του, η Αλέκα, λέει, τον Κωνσταντίνο τον είχαμε βαπτισμένο με τον παλαιό. Και ζήτησαν να ξαναβαπτιστεί, που ήταν βαπτισμένος με το παλαιό. Ενώ κάτι αντίστοιχο δεν συμβαίνει στους παλαιομερολογίτες όταν δέχονται κάποιον ημερολογίτη, παρά μονάχα οι μαθηταϊκοί που έτσι έχουν πιο αυστηρές γραμμές πάνω σε αυτά. Αυτοί τηρούν μια τέτοια στάση μόνο, μια τέτοια ποιμαντική θέση. εννοείται, Πάτερ, να πούμε Πάντως, τώρα για τους φίλους μας που θα ακούσουν εδώ το βίντεο όταν το δημοσιεύσουμε, ότι αν κάποιος, ας πούμε, ξέρει κάτι παραπάνω για κάποιο ζήτημα ή έχει μια διαφωνία, στη γράψει στα σχόλια, έτσι. Δεν είναι ότι θέλουμε να μάθουμε κι εμείς, ας πούμε, τι ακριβώς ισχύει, έτσι. Εννοείται ότι αν κάτι δεν το έχουμε πει με την ακρίβεια που πρέπει, υπάρχουν κάποιος το πολλοί ξέρει που καλύτερα, στο ξέρουν συμπληρώσει. παραπάνω πράγματα. Εγώ, ναι, υπάρχουν αδελφοί που τα ξέρουν πάρα πολύ τα ιστορικά γεγονότα, πολύ καλά, και εμείς τώρα δεν αναφερόμαστε στο ιστορικό κομμάτι, περισσότερο κάνουμε μια κατάθεση ψυχής, δίνουμε τη μαρτυρία μας
Και όπως με Πάντως εγώ που διάβασα ρωτήσατε, λίγο έτσι και σας είπα, διάβασα εγώ ανεξάρτητα, πετυχίστηκα. Πάτρι, συγγνώμη, διάβασα λίγο στη Wikipedia, ας πούμε, έχει ένα ολόκληρο λίμα, λέει Ορθόδοξοι Έλληνες Παλαιομερολογίτες, κάπως έτσι το λέει το λίμα, και έχει όλο το ιστορικό και τις χειροτονίες και πώς έγινε και με το 1935 με τον μακαριστό εκεί το Χρυσόστομο Καβουρίδη και μετά που δεν είχαν επίσκοπο μετά όταν κοιμήθη ο μακαριστός Χρυσόστομος, πώς ήταν με τον Ακάκη που πήγε στην Αμερική, χειροτονήθηκε από Ρώσους της Διασποράς κλπ. Ας πούμε. Οπότε υπάρχει όλη η ιστορία από ανεξάρτητη πηγή, θέλω να πω. Δεν είναι ότι είναι τον έντυπα των παλιωμερών, είναι το Wikipedia. Πολλοί λένε ότι είναι και μασονικό τώρα αυτό, ας πούμε. Δεν θα έλεγε κάποια καλά λόγια. Λέει τις πληροφορίες όπως τις έχουν μάθει αυτοί. Πιθανόν να μην είναι πλήρες, αλλά από εκείνα που διάβασα, από το ουδέτερο θα λέγαμε το εισαγωγικό αυτό site, του Wikipedia, προκύπτει ότι οι χειροτονίες είναι ανυπόστατες και υπάρχουν κανονικές χειροτονίες από τους Ρώσους της Διασποράς και από τον Λεόντιο Χιλής, ας πούμε, ο Σικάγο κλπ. Που τους χειροτώνησαν και μετά που ήρθαν στην Ελλάδα ο Λεόντιος Χιλής και χειροτώνησαν και άλλους και άλλους και δηλαδή ε, έχω πιστεί δηλαδή 100% ότι οι χειροτονίες είναι τελείως έγκυρες. Και νομίζω αναγνωρίζονται επειδή αυτή η εκκλησία των Ρώσων της Διασποράς ενσωματώθηκε κατόπιν με την εκκλησία της Ρωσίας, αναγνωρίζονται όλες αυτές οι χειροτονίες από τη Ρωσική Εκκλησία και νομίζω από όλους τους Ορθοδόξους. Δηλαδή, ίσως και η Εκκλησία της Ελλάδος τώρα, Πάτερα, επισήμως νομίζω να μην τολμά να τις αμφισβητήσει. Τώρα, μεμονωμένοι τώρα μπορεί να τις αμφισβητούν, αλλά νομίζω ως Εκκλησία της Ελλάδος, γιατί θα έρθει μάλλον σε σύγκρουση με την Εκκλησία της Ρωσίας. Πιθανόν. Δεν ξέρω τώρα, αν κάποιος ξέρει καλύτερα να μας το εξηγήσει αυτό το ζήτημα. Όχι, Νομίζω όχι, ότι δεν δεν τίθεται ισχύει αυτό. θέμα δηλαδή περί Κοιτάξτε, εγκυρότητας χειροτονιών. Νομίζω όλοι τις αναγνωρίζουν. Τουλάχιστον των κεντρικών ε, παρατάξεων, δε- ξέρω εγώ, του Καλλινίκου, του Μακαρίου, ξέρω εγώ ποιον άλλον. δεν ισχύει η αναγνώριση των χειροτονιών του Πατρού Εορτολογίου από το Νέο Ημερολόγιο. Α, Αυτό ναι, το γνωρίζω. Αλλά μάλιστα. αν υπάρχει κάποιος που έχει στοιχεία για κάτι διαφορετικά μπορεί να τα παραθέσει. Ναι. Αυτό που δεν υπάρχει είναι ότι δεν υπάρχει καταδίκη του Παλαιού Ημερολογίου από την Εκκλησία της Ελλάδος. Δεν υπάρχει καμία καταδίκη. Λοιπόν, το θέμα είναι το εξής τώρα. Το θέμα είναι ότι πού βρίσκεται η Εκκλησία. Μπορεί η Εκκλησία να βρίσκεται εκεί που δεν υπάρχει ορθόδοξη ομολογία. Μπορεί να βρίσκεται εκεί που δεν εκφράζεται και δεν συνεχίζεται το έργο της Θείας Οικονομίας, ότι ο Ιησούς Χριστός είναι ο μοναδικός σωτήρας. Αυτό Είναι ο πάντως σωστό το ενανθρωτής λέτε. σωτήρας. Είχε πει και ο Γρηγόρης ο Παλαμάς, όπου η Εκκλησία εκεί και η αλήθεια και η μη της αληθείας όντες ουδέτης του Χριστού Εκκλησίας εσύν. Αλλά εδώ τώρα γίνεται ένα μεγάλο ζήτημα, Πάτερ, να το πούμε σε μια άλλη έτσι, αν κάνουμε συζήτηση. Γιατί έχω μια απορία εγώ, αλλά θα μου κλείσετε σε άλλο μάθημα, σε άλλη ζήτηση. Πώς γίνεται να μην, από τη μια να λέμε δεν είναι εκκλησία, ξέρω εγώ, η αιρετική, ας πούμε, οικουμενιστέ, ας πούμε, και από την άλλη να λέμε τα μυστήρια δεν ξέρουμε. Δηλαδή, τώρα προκύπτει λίγο ζήτημα εδώ πέρα. Δεν ξέρω την απάντηση. Θα ακούσουμε γνώμες. Επίτρεψέ μου έτσι λίγο Λίγο εν να το συντομία, πάτε για διεξέλθω. να κλείσουμε, να μην γίνει Ναι, το βίντεο πολύ ναι. μεγάλο, για να κλείσουμε σε 5 λεπτά. Ακούστε να σας πω. Η Εκκλησία, για να είναι Εκκλησία, πρέπει να συνεχίζει το έργο του Χριστού. Όταν λέει ότι όλες οι θρησκείες είναι παράλληλες οδοί σωτηρίας, αυτό δεν είναι η δασκαλία του Ιησού Χριστού και δεν εκφράζει την Ορθόδοξη Εκκλησία. Εκφράζει μια δική του τοποθέτηση, την οποία έχουν οικειοποιηθεί οι Μητροπολίτες του Οικουμενισμού και όσοι το στηρίζουν, όσοι βάζουν πλάτες, να συνεχίζει το ανώσιο αυτό έργο του και με αυτόν τον τρόπο βγάζει από την Εκκλησία όλους αυτούς που έχουν κοινωνία μαζί τους. Ουσιαστικά με τη σύνοδο του Κολυμβαρίου που έκαναν έθασαν αυτούς εκτός Εκκλησίας. Διότι όταν αναγνωρίζεις παλαιές ήδη κατεγνωσμένες αίρεσεις και μάλιστα από οικουμενικές συνόδους ή πανορθόδοξες μεγάλες συνόδους και οι σύνοδοι αυτές έχουν πάρει αποφάσεις και έχουν πει ότι αν αναβιώσει ξανά η αίρεση αυτή σε κάποιο πρόσωπο καθίσταται αυτομάτως εκτός Εκκλησίας. Λοιπόν,
Τι κάνουν στον οικουμενισμό? Στον οικουμενισμό ανακεφαλαιώνουν και συγκεφαλαιώνουν αυτές τις παλιές κατεχνασμένες αιρέσεις. Ποιες? Τον νεστοριανισμό. Αναγνώρισαν νεστοριακές ομάδες ως εκκλησίες. Μονοφυσίτες, κόπτες, Συροιακόβητες ως εκκλησίες. Και τώρα έχουν μια Επίσης, θεωρία, πάτερ, αυτή να ξέρετε ότι λένε, θα πούνε, ας πούμε, δεν έχουμε εμείς το φρόνημα των Νεστοριανών ή των Μονοφυσιτών. Δεν είμαστε εμείς, ας πούμε, δεν υποστηρίζουμε τα αιρετικά τους φρονήματα. Αλλά θα πούν όμως, θεωρούμε ότι και αυτοί όμως είναι κάπως, ας πούμε, δεν είναι τελείως έξω. Δηλαδή θα ε, το πούνε ότι δεν τους αγγίζει η αίρεσή τους, αλλά είναι, απλώς είναι, έχουμε είναι, μια η παλιά, κοινωνία. Έτσι, είναι η έχουμε μια, παλιά μια θεωρία. κοινωνία, αλλά όχι ότι είμαστε αιρετικοί και εμεί, α πούμε. Έτσι θα το δικαιολογήσουν, φαντάζομαι. Δεν ξέρω τώρα τι ισχύει ακριβώ εκεί. Είναι η παλιά θεωρία των κλάδων και η μετέπειτα θεωρία της αποσπασματικής εκκλησίας, της συμπληρωματικής εκκλησίας, που θα δημιουργηθεί όταν θα ενωθούν όλες αυτές οι κακόδοξες ομολογίες με την Ορθόδοξη Εκκλησία, που δεν τη θεωρούν Ορθόδοξη και μοναδική Εκκλησία που κατέχει το πλήρωμα της αληθείας, αλλά σαν μία από αυτές τις ομάδες. Λοιπόν, δυστυχώς αυτό, όπως καταλαβαίνεις, δεν συνιστά την πίστη και την ομολογία της Ορθόδοξης Εκκλησίας, και αφού δεν τη συνιστά, είναι όλοι αυτοί εκτός Εκκλησίας. Μπορεί να Οπότε λένε πιστεύετε, ότι Πάτερ, ότι η Εκκλησία τώρα βρίσκεται στο παλαιό εν πολλοίς και στους αποτυχισμένους. Πού βρίσκεται τώρα η Εκκλησία, κατά τη γνώμη σας, στις μέρες μας? η Εκκλησία βρίσκεται εκεί που υπάρχουν οι πιστοί, είτε ως μεμονωμένα πρόσωπα, είτε ως ομάδες, είτε ως παρατάξεις, που υπάρχει ορθόδοξη ομολογία. Όπου υπάρχει ορθόδοξη ομολογία, η αγάπη προς την Ορθοδοξία, το να κρατούμε την παράδοση της Εκκλησίας και τη δογματική διδασκαλία της Εκκλησίας, της κατανατολάς Ορθοδόξου Εκκλησίας, εκεί υπάρχει η Εκκλησία. Διότι αυτό που μας κάνει να είμαστε μέλη της Εκκλησίας πρώτα είναι η πίστη. Δηλαδή και Προηγείται η σε πίστη από το. Να Επίτρεψέ μου ρωτήσω να το πάντα πω το μόνο εξή τώρα, αυτό. δηλαδή και σε ιερείς, ας πούμε, του νέου ημερολογίου που έχουν την πίστη αυτή, αλλά δεν έχουν αποτυχιστεί ακόμη και μνημονεύουν τον επίσκοπο, ο οποίος είτε είναι ο ίδιος αιρετικός οικουμενιστής, είτε έχει κοινωνία με τον Βαρθολομαίο. Αυτός ο άνθρωπος όμως, ο ιερεύς, που έχει ορθόδοξο φρόνημα μέσα του, παρά το ότι μνημονεύει, θεωρείται μάλλον ότι είναι εντός εκκλησίας. Αυτός, κοιτάξτε τώρα, είναι το δίκοπο μαχαίρι. Αυτό το θέμα είναι το πιο δύσκολο, που ακριβώς διαιρεί τους αποτυχισμένους, διαιρεί τις ομάδες του πατρού ορθολογίου και μεταξύ των, δηλαδή μέσα στους κόλπους των παλιωμερολογιδών, άλλοι λένε ότι έχουν έγκυρα μυστήρια αυτοί, άλλοι δεν έχουν. Άλλοι από τους αποτυχισμένους λένε το ίδιο, ότι έχουν έγκυρα μυστήρια, άλλοι δεν έχουν. Και βέβαια διαφοροποιεί και μεταξύ τους το νέο ημερολόγιο από το παλαιό. Είναι πολύ δύσκολο αυτό το θέμα. Προσέξτε να Αυτό θα δείτε το εδώ. δούμε σε άλλο ζήτημα. Πάτερ, αν θέλετε τώρα, ας κλείσουμε το βίντεο εδώ, για να μην γίνει και πολύ μεγάλο, και να συνεχίσουμε σε κάποια άλλη στιγμή την πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση. Έχω και άλλα ερωτήματα εδώ, ας πούμε, ποιος είναι ο σκοπός του ημερολογίου, ε, πότε έγιναν οι διωγμοί των παλιωμερολογίων. Έχουμε πολλά ζητήματα να συζητήσουμε. Οπότε, αν δεν έχετε αντίρρηση, να χαιρετήσουμε τους αδελφούς για την ώρα και να Ναι, επανέλθουμε Θεού θέλοντος. ας περιοριστούμε, ας είναι το βίντεο Ας μικρό περιοριστούμε αυτό σε το αυτό, πρώτο. ναι. Ναι, και θα τα Ωραία, πούμε άλλη ωραία. φορά. Σας χαιρετώ. Γεια σας, γεια σας.